του λαού και έχοντας απεμπολίσει κάθε έννοια ισηγορίας, ισονομίας και ισοπολιτείας και ταυτόχρονα συντελέσει την αποσύνθεση της κοινωνικής συνήθειας. Έτσι, ζώντας de profundis, όπως θα έλεγε και ο Όσκαρ, τη ζωή του απογαυρωμένου Greek original Gledé, σε μια κοινωνία όπου δεν βασιλεύει η κριτική, αλλά η υποκριτική ικανότητα της σκέψης, επικρατεί από την πλειοψηφία, το τονίζω αυτό, την πλειοψηφία του λαού μας, η άποψη ότι οι διπλωμάτες μας διδάσκουν τα άρεσα και πράττουν τα χείριστα. Ότι, λέει, είναι άνθρωποι φανφαρώνοι και συχνά καταφθόνοι και παρουσιάζονται ως σκοτεινοί υπότες του ερέθους, που χρησιμοποιούν συχνά λόγια γλυκά, αλλά πράττουν εχθρικά. Επιτρέψατε μου να σας πω ότι η διπλωματία δεν είναι φανφαρονισμοί, γκαλά και ντόλτσε βίτα. Αυτό είναι το ένα μέρος της δουλειάς, το πιο βαρετό. Στόχος της διπλωματίας, όπως λέγει ένας από τους σημαντικότερους, κατ' εμέ, διεθνολόγους, ο Θεόδωρος Κολομπής, είναι να επιβάλλει περιορισμούς στην ανεξέλεγκτη χρήση ισχύως, προσφέροντας ελπίδες σε όλους εκείνους που προσπαθούν να οικοδομήσουν μία ένομη τάξη πάνω στο διεθνές δίκαιο.